Σας καλωσορίζω σε ένα νέο τρόπο σκέψης για μια απλή και ευχάριστη καθημερινότητα. Θα μιλήσουμε για τη σωματική υγεία. Πώς χτίζω τη σωματική μου υγεία. Αναπόσπαστο κομμάτι της ψυχικής υγείας είναι και η σωματική υγεία. Σωματική υγεία είναι ότι με καθιστά ικανό, τόσο ώστε να έχω αντοχή και δύναμη και να βγάλω εις πέρας την κάθε ημέρα. Για να μπορέσω να λειτουργήσω τη σωματική μου υγεία, θα πρέπει να γνωρίζω ότι το πιο σημαντικό πράγμα πέραν του ύπνου, του φαγητού και του νερού είναι και η άσκηση. Ο παράγοντας άσκηση είναι αυτός που θα μας τονώσει και θα μας δώσει ένα σώμα ικανό στο να ανταποκριθεί σε οτιδήποτε δύσκολο έρθει. Μέσα στο κομμάτι της άσκησης περιλαμβάνονται πολλά πράγματα, από το περπάτημα, το τρέξιμο, τη θάλασσα και οτιδήποτε άλλο θα με κάνει να ασχολούμαι με το σώμα μου, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και πρέπει ο καθένας από εμάς να το αγαπά. Όταν αγαπά το σώμα μου, κοιτάζω να κάνω κάτι γι' αυτό και πέραν των φυσικών αναγκών να λειτουργώ έτσι ώστε να μπορώ κάθε στιγμή να το δυναμώνω, να το κάνω ανθεκτικό και να ανταποκρίνεται σε όποια δυσκολία. Έχοντας φτάσει στην ψυχική υγεία κοντά στο 100%, το ίδιο θα πρέπει και η σωματική να είναι κοντά στο 100%, τόσο ώστε να μπορούμε να ενώσουμε το νου, το πνεύμα δηλαδή, με το σώμα. Πολλοί άνθρωποι συζητούν ότι η ψυχή και το σώμα, ο νους και το σώμα μας πρέπει να ενωθούν. Αν ένα από τα δύο όμως βρίσκεται πολύ πιο κάτω ή πιο πάνω, τότε υπάρχει ανισορροπία. Και αυτή η ισορροπία πρέπει να έρθει σύντομα και πρέπει να δουλέψω για αυτή. Πρέπει να θυμόμαστε ότι το σώμα δεν είναι υγιές και δυνατό μόνο όταν είναι μειώδες. Ένα μειώδες σώμα δεν είναι απαραίτητα και δυνατό. Δυνατό σώμα είναι αυτό που έχει αντοχή, έχει δύναμη φυσική και η δύναμη αυτή πηγάζει όχι μόνο μέσα από τους μυς, αλλά κυρίως από το πνεύμα. Όταν το πνεύμα μου είναι δυνατό και οθεί το σώμα μου καθαρά να λειτουργήσει και να ασκηθεί γιατί είναι σημαντικό, θα με καταστήσουν υγιή. Πρέπει επίσης να ξέρουμε, να γνωρίζουμε ότι ένα σώμα είναι άρτιο και δυνατό όταν ακολουθείται και από μια σωστή υγιεινή. Πέραν όλων, η άσκηση από μόνη της είναι πολύ σημαντική εάν μπορώ και την κάνω τακτικά, χωρίς υπερβολή και συγκεκριμένα η άσκηση που τελευταία χρόνια ασχολούμαι και διδάσκω είναι το Qigong και το Tai Chi Chuan και το Kung Fu. Ασκήσεις μαλακές και ασκήσεις σκληρές. Άσκηση δυνατή και εσωτερική, άσκηση εξωτερική και επίσης δυνατή. Ένα σώμα για να έχει δύναμη πρέπει να έχει όχι μόνο εξωτερική δύναμη, αλλά κυρίως εσωτερική. Η εσωτερική δύναμη είναι αυτή που θα βγει μέσα από το σώμα, εν το έσω θα εμφανιστεί στα διάφορα μέλη του σώματος, στα χέρια μου, στα πόδια μου, στο στήθος, στην πλάτη κτλ. Πολλοί άνθρωποι ρωτούν τι είναι πιο σωστή άσκηση, ποια είναι πιο σωστή άσκηση. Σε αυτό το ερώτημα λοιπόν συνήθως δεν απαντώ, απλά λέω ότι όποια άσκηση και αν ακολουθείτε θα πρέπει να είναι αυτή και μόνο, χωρίς να μπερδεύετε με σειρά ασκήσεων, και αν γίνονται δύο διαφορετικά πράγματα, δηλαδή εξασκούμε στην ξηρά και εξασκούμε στη θάλασσα, δηλαδή κάνω τρέξιμο και κάνω κολύμβηση, θα πρέπει αυτά να ξεχωρίζονται ομαλά, χωρίς το ένα να ενοχλεί το άλλο. Υπάρχουν ασκήσεις φυσικά
που μεταξύ τους μπερδεύονται ή μπερδεύεται η ενέργεια που έχει το σώμα μου και όλο αυτό δημιουργεί ίσως αντίστροφα. Η μεθοδικότητα, πρώτον, ο χρόνος που αφιερώνω, οι φορές δηλαδή που πρέπει να είναι συγκεκριμένες και οι παύσεις είναι πολύ σημαντικά, 4 πολύ σημαντικά πράγματα για να μπορώ να προχωρήσω μέσα στο κομμάτι άσκηση. Οτιδήποτε με ενοχλεί επίσης το σταματώ. Εάν κάτι έρθει επίσης σαν εμπόδιο και δω ότι δεν μπορώ να το κάνω, δίνω χρόνο, γιατί το σώμα δεν είναι έτοιμο να το κάνει την ανάλογη στιγμή και περιμένω συνεχώς το αποτέλεσμα αυτό που θα μου φέρει. Και αυτό που θα μου φέρει θα είναι τόσο δυνατό και θα το δω άμεσα μέσα από την αντοχή μου, μέσα από τη διάθεσή μου, από την ευχαρίστηση, από την ηρεμία και από τη δύναμη και την αντοχή που θα έχω καθημερινά σε οτιδήποτε. Πρέπει να θυμόμαστε ότι την άσκηση πρέπει να την περνάμε συνεχώς μέσα στην καθημερινότητα και κυρίως, όπως λέω στους μαθητές, τα εμπόδια που εμφανίζονται κάθε μέρα, οι δυσκολίες, να είναι αυτές οι οποίες θα είναι η τροφή μου, η άσκησή μου για να μπορώ να ξεπερνάω και να πηγαίνω παρακάτω. Να θυμάστε πάντα ότι ορίζω θετικά το παρόν για ένα ευχάριστο μέλλον.